Γεια σας, λοιπόν, έχω ένα άλλο κανάλι γιατί την Χαλένα μου την έχουν κλέψει και έχω ένα καινούριο κανάλι από την καινούργια μου κούκλα. Το κανάλι λέγεται το οποίο είναι και το όνομα της κούκλας. Το όνομα της κούκλας είναι αυτό εδώ, το οποίο μπορείτε να με βρείτε και να με κάνετε φίλοι. Επίσης, να κάνετε εγγραφή, έχω τώρα γιατί έκανα, δεν ξέρω, και θα ανεβάζω μόνο από το κουκλάρα Sky 45 βίντεο. Δεν θα ανεβάζω δηλαδή από αυτό εδώ. Θα ανεβάζω από αυτό. Να ξέρετε, αυτό ήταν σαν μικρή ενημέρωση. Αυτά. Ελπίζω να το είδατε, να βλέπετε αυτό το βίντεο. Και ευχαριστώ που το παρακολουθήσατε. Γεια σας!